Έλα, έλα, λέω. Κούλα τη λένε. Έλα, έλα. Πιάστηνε, μωρή. Τράβατε από τα μισά. Έλα, Τζίνα. Θέλουμε γάλα. Μωρέ δεν πιάνουνε. Δεν την κάνεις καλά, Τζίνα. Θέλει να τα... Όχι. Άντε, κορυφέλα μου. Θέλει να τα μαλάχνεις τα βυζιά. Πώς θα μαλάχνεις? Δεν ξέρω. Έλα, έλα. Α, βγαίνει κάτι. Κάτι βγαίνει. Πρέπει πρώτον να ακούς το θόρυβο μες στην κατσαρόλα. Πατάς τώρα, δεν να πάω να κάνω και δουλειά. Καλή, δεν θα την αρμέξουμε. Αν με εξαλώ. Δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει, θέλει δύναμη. Κοπιάλα μου. Να μου δείξεις. Έλα μου, γίνα εδώ να της δείξω. Έλα εδώ να της δείξω. Έλα, πιάσε το παιδάκι μου, άντε.